Κύριε Υπουργέ, κύριε Υφυπουργέ, κύριοι Πρόεδροι, κύριοι καθηγητές, εκλεκτοί ξένοι προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι και φίλες, το 2007 είχε κηρυχθεί στη χώρα μας έτος ευρυζωνικότητας. Το 2008 έτος ποιοτικής ευρυζωνικότητας. Το 2009 βλέπετε ότι είναι το έτος ευρυζωνικής σύγκλησης, τηλεπικοινωνιών και μέσων μαζικής ενημέρωσης. Στο πλαίσιο αυτό, η νέα ψηφιακή εποχή παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο και η Επιτροπή μας αποφάσισε να διοργανώσει αυτήν την ημερίδα, η οποία φαίνεται ότι έχει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον από την μαζικότητα της προσέλευσης, η οποία ημερίδα να στοχεύσει στην ανάλυση του ψηφιακού μερίσματος. Θέλουμε να αναδείξουμε τις προκλήσεις και ευκαιρίες στη νέα ψηφιακή εποχή. Παρακαλώ τον Πρόεδρο της Εθνικής Επιτροπής Τηλεπικοινωνιών και Ταχυδρομείων, καθηγητή κ. Νικήτα Αλεξανδρίδη, να κάνει την εισαγωγική ομιλία. Κύριε Πρόεδρε. Κύριοι Υπουργοί, κύριοι Πρόεδροι, κύριοι Βουλευτές, κυρίες και κύριοι, dear guest speakers. Με την τροποποίηση του νομικού πλαισίου νόμου 3548 του 2007, που διέπει τη λειτουργία των τηλεοπτικών σταθμών, απονεμήθηκαν στην Εθνική Επιτροπή Τηλεπικοινωνιών και Ταχυδρομείων μια σειρά από νέες αρμοδιότητες, μεταξύ των οποίων της αδειοδότησης και ελέγχου των παρόχων ενσύρματων και ασύρματων δικτύων ραδιοτηλεοπτικών προγραμμάτων, της Επιτροπής Ανταγωνισμού στα ραδιοτηλεοπτικά δίκτυα, της σύνταξης κανονισμού για την εγκατάσταση εξοπλισμού εντός των πάρκων κεραιών, και της εποπτείας και ελέγχου του τηλεοπτικού φάσματος και των τεχνικών χαρακτηριστικών εκπομπής, ενώ προβλέπεται έκφραση γνώμης από την ΕΕΤ σε πλήθος θεμάτων συμπεριλαμβανομένων και των χαρτών συχνοτήτων. Το γεγονός όμως ότι το αναλογικό ραδιοτηλεοπτικό τοπίο έχει παραμείνει επιμακρών αρρύθμιστο και άναρχο, δεν επιτρέπει στην ΕΕΤ να εξασκήσει αποτελεσματικά τις εποπτικές της αρμοδιότητες για να κάνει σωστό έλεγχο του ραδιοτηλεοπτικού φάσματος. Επειδή δεν φοβόμαστε ότι και κατά τη μετάβαση στην ψηφιακή τηλεόραση ίσως πάλι επαναλάβουμε τα ίδια λάθη, δηλαδή η μετάβαση γίνει ασυντόνιστα και δίχως ολοκληρωμένη στρατηγική για τη χορήγηση ψηφιακών συχνοτήτων και δίχως να ληφθεί υπόψη η βέλτιστη αξιοποίηση του ψηφιακού φάσματος, του ψηφιακού μερίσματος, αποφασίσαμε να διοργανώσουμε τη σημερινή ημερίδα. Τι είναι το ψηφιακό μέρισμα, τι κοινωνικά και οικονομικά ωφέλη έχει και τις λεπτομέρειες θα τις ακούσετε από τους ομιλητές μας σήμερα κατά τη διάρκεια της ημέρας. Σε διεθνές όμως επίπεδο, η μεγιστοποίηση της αξιοποίησης του ψηφιακού μερίσματος για ανάπτυξη νέων δικτύων και καινοτόμων υπηρεσιών αποτελεί μοχλό ανάπτυξης των εθνικών τους οικονομιών. Σημειώνεται ότι ήδη σε πολλές χώρες έχει δεσμευθεί ψηφιακό μέρισμα, ενώ τόσο η Ευρωπαϊκή Επιτροπή όσο και το Ευρωκοινοβούλιο με πρόσφατο ψήφισμά τους καλούν τα κράτη-μέλη να προβούν συντονισμένα στη δέσμευση ψηφιακού μερίσματος, να επιλέξουν μια ισορροπημένη προσέγγιση για τη διάθεσή του και να καταστρώσουν την εθνική του στρατηγική έως το 2009. Σκοπός σημερινής ημερίδας είναι να φέρει στην επιφάνεια το θέμα του ψηφιακού μερίσματος και να συμβάλλει ώστε άμεσα ενδιαφερόμενοι φορείς, τηλεπικοινωνιακοί πάροχοι, παραγωγοί και πάροχοι οπτικοακουστικού περιεχομένου και οι αρμόδιοι φορείς της πολιτείας να εμπλακούν ενεργά στη συζήτηση, ώστε να καταλάβει καλύτερα ο ένας τις ανάγκες του άλλου και να αναζητηθούν μεθοδεύσεις στενής τους συνεργασίας για μεγιστοποίηση των ωφελιών προς τους πολίτες και τους καταναλωτές. Κυρίες και κύριοι, για να βοηθηθεί η διεξαγωγή αυτού του διαλόγου, θα παρουσιάσω στην αρχή ορισμένους προβληματισμούς μας, υπό μορφή ερωτήσεων που θα τις κατατάξω σε δύο γενικές ομάδες. Μία ομάδα έχει να κάνει με τη μετάβαση στην ψηφιακή τηλεόραση και η δεύτερη ομάδα έχει να κάνει με αυτό καθεαυτό το ψηφιακό μέρισμα. Και στο τέλος θα
Θα βάλω στο τραπέζι συγκεκριμένες προτάσεις για συζήτηση. Η πρώτη ομάδα που έχει να κάνει ως προς τη μετάβαση στην ψηφιακή ραδιοτηλεόραση, γίνονται αποδεκτές οι περισσότερες από τις κάτωθι θέσεις. Πρώτον, ότι η πρόσβαση στο διαδίκτυο μέσω δικτύων κινητής ευρυζωνικότητας θα συμβάλλει έτσι περαιτέρω στην μείωση του ψηφιακού μερίσματος. Δεύτερον, ότι η παροχή οπτικοακουστικού περιεχομένου μέσω ευρυζωνικών δικτύων οπτικών ινών θα ολοκληρώσει πλέον τη σύγκληση μεταξύ των τηλεπικοινωνιακών παρόχων και των παρόχων οπτικοακουστικού περιεχομένου. Τρίτον, ότι θα έπρεπε ήδη να έχει μπει μια τάξη στο ψηφιακό ραδιοτηλεοπτικό τοπίο και ότι δεν είμαστε ακόμα κατάλληλα προετοιμασμένοι για τη μετάβαση στην ψηφιακή ραδιοτηλεόραση. Τέταρτον, ότι η σωστή ρύθμιση, αδειοδότηση και εποπτεία των ψηφιακών ραδιοσυχνοτήτων έχουν ιδιαίτερη σπουδαιότητα για τη χώρα μας. Πέμπτον, ότι πρέπει τώρα να ληφθούν οι σωστές πολιτικές αποφάσεις, ώστε να μην αρχίσει άναρχα και η μετάβαση στην ψηφιακή ραδιοτηλεόραση, που θα επιφέρει μη αναστρέψιμα αποτελέσματα και θα δημιουργήσει στο μέλλον τρομερές διαταραχές. Έκτον, ότι οι κατακαιρματισμένες αποφάσεις για τις συχνότητες UHF θα επηρεάσουν δυσμενώς αποφάσεις για επενδύσεις και σε άλλες γειτονικές ή συμπληρωματικές ζώνες, όπως τα 900, 1800, 200, 2500, 2600 MHz. Έβδομον, ότι θα πρέπει η πολιτεία πολύ σύντομα να αποφασίσει πώς θα χρησιμοποιηθεί το φάσμα που θα απελευθερωθεί μετά το switch-over, έτσι ώστε να ικανοποιήσει τις συνεχώς αυξανόμενες ανάγκες των πολιτών, που όλο και περισσότερο εθίζονται στην πανταχού κινητή κάλυψη φωνής,